Γεια σας, μιλάει η Σοφία και θέλω να σας μιλήσω για τη μεταγλωσσική κόφηση. Όταν κάποιος γεννιέται και ακούει κανονικά χωρίς κανένα πρόβλημα, όπως όλοι ξέρουμε, μαθαίνει και να μιλάει. Μέχρι τώρα ένα μωρό έχει μάθει να μιλάει πολύ καλά. Εάν λοιπόν κάποιος χάσει την ακοή του όταν έχει περάσει τα 3 ή τα 4 του χρόνια, αυτό σημαίνει ότι μιλάει κανονικά πλέον. Αυτό το ονομάζουμε μεταγλωσσική κόφηση. Η μεταγλωσσικά κοφή και κουφή, γιατί η λέξη είναι συνώνυμα, είναι άνθρωποι που μιλάνε σχεδόν φυσιολογικά. Βέβαια, με τα χρόνια, επειδή δεν ακούνε τη φωνή τους, δεν μπορούν να τα ρυθμίσουν σωστά όπως ο υπόλοιπος κόσμος, γι' αυτό η φωνή τους έχει μια διαφορετική χρειά σε σχέση με τον υπόλοιπο κόσμο. Αυτοί οι άνθρωποι με τα γλωσσικά κοφή πηγαίνουν σε κανονικά σχολεία, επικοινωνούν με τα άλλα παιδιά κανονικά με την ομιλία τους, διαβάζουν και τα χείλη των συνομιλητών τους, ενώ οι περισσότεροι από αυτούς δεν γνωρίζουν την ομιλητική γλώσσα, γιατί δεν τους χρειάζεται για να επικοινωνήσουν. Τώρα, πώς είναι με τα γλωσσικά κοφή στην Ελλάδα σήμερα δεν το γνωρίζουμε, γιατί δεν έχει γίνει καμία καταγραφή τους. Τα σωματεία των κοφών απευθύνονται μόνο σε αυτούς που ξέρουν την ομιλητική γλώσσα, γιατί πρακτικά οι μεταγλωσσικά κοφοί δεν καλύπτονται στις ανάγκες τους από κανένα σωματείο ούτε από κάποιον επίσημο φορέα. Ο κόσμος δεν γνωρίζει για τη μεταγλωσσική κόφηση και συνεπώς όταν βλέπει ένα κουφό ο οποίος μιλάει, περηξενεύεται και εμφανίζει μια αμφισβήτηση. Θεωρεί ότι ο άνθρωπος που έχει απέναντί του δεν μπορεί να είναι κουφός επειδή μιλάει. Έτσι λοιπόν οι μεταγλωσσικά κοφοί είναι άνθρωποι που είναι διπλά αποκλεισμένοι, γιατί από τη μια οι ακούοντες δυσκολεύονται να τους αποδεχτούν στην παρέα τους, γιατί δεν ξέρουν πώς να επικοινωνήσουν μαζί τους. Από την άλλη, οι κοφοί που επικοινωνούν μόνο με νοηματική θεωρούν ότι μόνο αυτοί είναι πραγματικά κοφοί και θεωρούν ότι οι μεταγλωσσικά κοφοί θα έπρεπε να μάθουν την νοηματική γλώσσα και να σταματήσουν να επικοινωνούν με τον μόνο τρόπο που έχουν μάθει να επικοινωνούν, δηλαδή με την ομιλία από το σώμα. Τώρα για τους μεταγλωσσικά κοφούς, η περιουσία ενδεγμένα δεν έχει κανένα νόημα, επειδή δεν γνωρίζουν την νοηματική γλώσσα. Θέλουν άλλα πράγματα για να μπορέσουν να υπάρχουν σε κοινωνία. Θέλουν στο προφορικό λόγο ο συνομιλητής τους να μιλάει λίγο πιο αργά και καθαρά από το συνηθισμένο. Θέλουν να υπάρχει καλός φωτισμός στο χώρο για να μπορούν να βλέπουν τα χείλη του συνομιλητή, να μπορούν να τα διαβάσουν. Και θέλουν φυσικά όπου είναι αυτό δυνατόν να τους δίνετε το κείμενο μιας ομιλίας γραμμένου. Αυτό μπορεί να γίνει στις παρουσιάσεις, στις διαλέξεις, στο θέατρο ακόμα, μπορεί να συμβεί σε ένα συνέδριο. Τώρα είναι κάτι πολύ εύκολο να δώσουμε το κείμενο γραμμένο, γιατί τα κείμενα γράφονται στον ηλεκτρονικό υπολογιστή και τυπώνονται με το πέτυμα σκουπιού. Εδώ και ένα χρόνο οι μεταγλωσσικά κοφοί έχουν οργανωθεί μόνοι τους σε μια ομάδα στο Facebook που ονομάζεται Κουφό Χωριό. Η ομάδα αυτή δεν αποκλείει βέβαια τη συμμετοχή γλωσσικά κοφών, ενώ επίσης θα είναι ιδιαίτερη τη συμμετοχή παιδιών με κοκλεϊκά επιτεύγματα. Τα κοκλεϊκά επιτεύγματα είναι ακουστικές συσκευές που μπαίνουν με χείλη μέσα στο αυτού που έχει το πρόβλημα, και τα παιδιά αυτά που έχουν κοκλεϊκά επιτεύγματα από πολύ μικρή ηλικία είναι πιθανό να έχουν ανεπτύξει το λόγο και την ομιλία για να μιλούν ακριβώς όπως και οι μεταγλωσσικά κοφοί. Μάλιστα, συχνά μιλούν ακόμη και στο τηλέφωνο. Είναι πια ο καιρός για να μάθει ο κόσμος τόσο για τη μεταγλωσσική κόφηση όσο και για την ενηματώδη εξέλιξη των κοκλεϊκών επιτευγμάτων, γιατί το πρόσωπο της κόφησης στον 21ο αιώνα αλλάζει. Διαφέρει πάρα πολύ από τα στερεότυπα που έχουμε στο μυαλό μας. Μιλάω Σοφία, είμαι 39 ετών, είμαι γιατρός κυταρολόγος, είμαι επίσης και συγγραφέας και είμαι και μεταγλωσσικά κοφή από μικρή ηλικία. Το 2010 έγραψα το βιβλίο «Κουφός είσαι δεν ακούς» που εκδόθηκε από τις εκδόσεις Καψιμή και μιλάω σε αυτό για τα βιώματά μου σε σχέση με τη μεταγλωσσική κόφηση. Το 2011 δημιούργησα στο Facebook την ομάδα Κουφό Χωριό για τους λόγους που ανέφερα παραπάνω και πριν από λίγο καιρό έφτιαξα και το μόνιμο φόρουμ. Γράψτε λοιπόν στο Google Κουφό Χωριό και ελάτε να μας βρείτε για να μάθετε περισσότερα για τη μεταγλωσσική κόφηση, αλλά και για τις εξελίξεις μέσω των κοκλεϊκών επιτευγμάτων και των τεχνολογικών βοηθημάτων. Μέσα από το διαδίκτυο και την ειδική εξέλιξη μπορούμε και εμείς οι κοφαίοι να επικοινωνούμε αποτελεσματικά χωρίς μεσάζοντες, γιατί η κόφηση δεν σημαίνει από μόνος όπως παλιά. Ελάτε να μας βρείτε και να μάθετε τι σημαίνει κόφηση